Καλησπέρα φίλες και φίλοι της διανοηματικής γλώσσας. Θα ήθελα, ξεκινώντας τη σύντομη αυτή επικοινωνία μου μαζί σας, να κάνω μια αναφορά στον σπουδαίο Γιάννη Πόγλη, που σήμερα έφυγε από τη ζωή. Προσωπικά η ταινία «Κορίτσια στον ήλιο», στην οποία είχε πρωταγωνιστήσει με την πασίγνωστη για όλους νομίζω Άνναμπελ, αυτό το ασπρόμαυρο αριστούργημα, κατάφερε νομίζω με το ρόλο του σε αυτή την ταινία να οπτικοποιήσει τις πιο λεπτές, τις πιο ευαίσθητες, τα πιο ευαίσθητα συναισθήματα που νιώθουμε για τον έρωτα. Τους έδωσε εικόνα, τα έκανε οπτικό ποίημα, θα μπορούσα να πω. Πραγματικά έτσι στεναχωρέθηκα, και βλέποντας έτσι βίντεο στιγμές από εκείνη την ταινία σήμερα, θυμήθηκα πώς είχα νιώσει πιτσιρικάς παρακολουθώντας εκείνη την ταινία, τι όμορφη εικόνα μου είχε δημιουργήσει για την αγάπη και τον έρωτα. Αλλά έτσι είναι, στη ζωή ερχόμαστε και παρερχόμαστε. Καλό ταξίδι Γιάννη Πόγλη, και να είσαι καλά εκεί που θα είσαι. Κατά τα άλλα, χάρηκα σήμερα όταν είδα ότι σε ανακοίνωση εδώ στον τοπικό τύπο ότι η περιφέρεια προσκαλεί δημοσιογράφους από την Πολωνία και πράκτορες να παρουσιάσει έτσι τη νέα κατάσταση εδώ στο νησί, να αποκατασταθεί τροποντινά η διαστρέβλωση της φήμης του, θα μπορούσα να το πω. Είδα ότι ανακοινώθηκε η έναρξη ουσιαστικά της ψηφιακής καμπάνιας, το πέρασμα της περιφέρειας στην ψηφιακή εποχή της επικοινωνίας. Όλα αυτά είναι ενθαρρυντικά, όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία τα χρειάζεται η ΚΟΣ. Αλλά ενώ είχα την πεποίθηση ότι πάω να τα δω, πάω να μπω στο Aegean Islands, πάω να ψάξω το Aegean like no other, το hashtag, πάω στο Facebook, πάω στο Twitter που φαίνονται στο aegeanislands.gr σαν συνδεδεμένα δίκτυα, μπορώ να πω ότι κρατήθηκα, δηλαδή εκεί που είχα ενθουσιασμό, όταν είδα ότι ο λογαριασμός στο Twitter έχει 3 follower, 4 πόσους είχε, και ο λογαριασμός στο Facebook έχει 72 likes, ότι το aegeanislands.gr έκανε αρκετό χρόνο να φορτωθεί σαν πλατφόρμα, όταν είδα ότι ακόμη πρακτικά δεν υπάρχει περιεχόμενο, κατάλαβα ότι μάλλον ακόμη η κοινωνία αντιμετωπίζει τον τουρισμό, και ίσως σε αυτό φταίει η δημόσια διοίκηση, σαν εργολαβία, δηλαδή ότι κάποιοι άλλοι θα τα κάνουν για μας. Πατριώτες, αν δεν καταλάβουμε ότι ο τουρισμός είναι δικιά μας υπόθεση, αν δεν καταλάβουμε ότι εδώ είμαστε πρακτικά όλοι συνεταιροί, στα Δωδεκάλισσα, στο Αιγαίο, στη χώρα, πώς το έλεγε εκείνη η διαφήμιση της Aegean Airlines, το χάσαμε το κορμί. Ο τουρισμός δεν είναι εργολαβία. Ο τουρισμός είναι οι καθημερινές μας πρακτικές, η ανάδειξη της κουλτούρας μας, η φιλοξενία, και να δούμε εν πάση περιπτώσει τι από όλα ή με ποιο μείγμα όλα αυτά θα τα αναδείξουμε. Νομίζω ότι χρειάζεται δουλειά και από την εταιρεία που έχει αναλάβει την διεκπεραίωση αυτού του project, αλλά κυρίως να πιστεί η κοινωνία